στην Ελλάδα. Και εκεί πέρα έκανα την ομιλία αυτή ότι μπορούμε να κάνουμε την αναγέννηση και τελικά η κατάληξη ήταν θα γίνει μια δημοκρατία των αρίστων. Όπως κατά πρότυπα των αρχαίων. Καλύτερα. Γιατί η αρχαία ήταν και λίγο, ξέρετε, εσείς τα ξέρετε βέβαια, πολύ καλύτερα από μένα, ήταν και λίγο επιλεκτική. Βεβαίως και θέλουμε να είμαστε επιλεκτικοί, δηλαδή θέλουμε αυτόν ο οποίος θα μας κυβερνήσει. Καλά. Βεβαίως. Αυτόν ο οποίος θα μας κυβερνήσει να είναι ο καλύτερος, να είναι άριστος. Με τι κριτήρια? Αυτό είναι το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα. Ωραία, και με λοιπόν, ποιον τρόπο θα τα πάρουμε λίγο με τη σειρά τα πράγματα, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος, καταλάβω και εγώ, γιατί ομολογώ ότι είμαι ο λίγων μπερδεμένη. Τι είναι η αριστοκρατία, αριστοδημοκρατία? Η αριστοδημοκρατία είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία δημιουργήθηκε με σκοπό να εφαρμόσει τον τρίτο πυλώνα της δημοκρατίας, της αρχαίας ελληνικής, όχι των τωρινών δημοκρατιών. Σιγά τη δημοκρατία τώρα. Μπράβο, γιατί το λέτε αυτό, ξέρετε? Εγώ ξέρω. Έχετε αναρωτηθεί? Εγώ ξέρω. Να σας κάνω το ρεπορτερ εγώ και να ρωτήσω. Εγώ ξέρω γιατί δεν έχουμε δημοκρατία. Γιατί δεν έχουμε δημοκρατία? Δεν έχουμε δημοκρατία γιατί μάλλον έχουμε μια μορφή δημοκρατίας η οποία στην ουσία δεν είναι δημοκρατία. Μπράβο. Γιατί ενώ υποτίθεται ότι αποφασίζουν οι πολλοί. Μπράβο. Και κάνουν αυτό που θέλουν οι πολλοί, στην ουσία αποφασίζουν οι ελάχιστοι ή μπορεί και ένας. Thank you very much. Δεν ξέρω, αυτή ήταν είναι και η δικιά μου δική μου αίσθηση. διαπίστωση τα τελευταία τόσα χρόνια. Με αποτέλεσμα. Όποιος πει κάτι αντίθετο, τελειώνει. Έχει φύγει. Και λέμε ότι έχουμε δημοκρατία. Ξέρετε γιατί έγινε ναι. αυτό? Γιατί, κοιτάξτε, όταν υπάρχουν άνθρωποι που είναι ίδιας αξίας, είτε οικονομικής, είτε πνευματικής, είτε οτιδήποτε, εκείνοι μεταξύ τους διαλέγουν ποιος είναι ο πιο ικανός για να αναλάβει την εξουσία της ομάδας. Πολύ ωραία. Είχαμε λοιπόν τους αριστοκράτες. Οι αριστοκράτες ήταν μεταξύ τους ίδιοι. Οι αριστοκράτες οι πιο δυνατοί πολεμιστές. Αυτοί ήταν οι άριστοι του Άρη. Στην αρχαία. Αυτοί λοιπόν αποφάσισαν μεταξύ τους ποιος είναι ο καλύτερος των καλύτερων για να τον κάνουν είτε βασιλιά είτε οτιδήποτε. Ήταν πολεμιστές όμως γιατί είχαν και τη δυνατότητα να έχουν τα όπλα, τις ασπίδες κτλ. Είχαν και την επιφάνεια, το δέχομαι. Δεύτερον, ερχόντουσαν τώρα οι ολίγοι, δηλαδή οι πλούσιοι, οι οποίοι συμμετείχαν και αυτοί στην εξουσία και έγινε η περίφημη ολιγαρχία. Και αυτοί όμως είχαν επίσης τα ίδια φόντα. Είτε ήταν κτήματα, είτε ήταν αργότερα με το εμπόριο. Είτε ήταν. Όταν χρησιμοποιήθηκε το νόμισμα. Μπράβο, ήταν καράβια. Όταν τώρα στην αρχαία ελληνική δημοκρατία τέθηκε το θέμα να ψηφίζουν όλοι, έπρεπε με κάποιον τρόπο αυτοί οι όλοι να έρθουν στο ίδιο επίπεδο. Όχι αδίκως. Δεν γίνεται αλλιώς. Εάν δεν έρθουν στο ίδιο επίπεδο, δεν μπορείς να επιλέξεις τον κατάλληλο, αλλά θα επιλεγεί αυτός ο οποίος έχει τη μεγαλύτερη οικονομική επιφάνεια για να αγοράσει τους ταλέπορους. Την ψήφο των ταλέπορων. Και όταν λέω την αγοράζει. Συγγνώμη, έπρεπε να έρθουν στο ίδιο επίπεδο οικονομικά. Όχι. Στο ίδιο επίπεδο ευκαιριών αντικειμενικών. Οικονομικά δεν γινότανε. Πάντα ο πλούτος καταλήγει στα χέρια των λίγων, γι' αυτό και λέγονται ολίγοι ή αλλιώς ολιγάρχες και πάει λέγοντας. Οπότε... Τι επινόησαν οι άνθρωποι? Ότι αν εφαρμόσουν τη δημοκρατία όπως εμείς τη σκεφτήκαμε, δηλαδή δίνω ψήφο σε όλους τους ανθρώπους και εκλέγονται όσοι θέλουν να εκλεγούν, θα έπρεπε να παιχτεί μια μπάλα, ένα ποδόσφαιρο, σε ένα γήπεδο που θα ήταν κατακόρυφο. Γιατί κατακόρυφο? Γιατί έτσι παίζεται σήμερα, γι' αυτό λέτε δεν έχουμε δημοκρατία. Ναι. Γιατί η μπάλα παίζεται σε ένα γήπεδο το οποίο στέκεται έτσι. Επίπεδο. Καταλάβατε. Για να στηθεί όμως κάτι επίπεδο έτσι, πρέπει να έχουμε 3 σημεία κείμενα εκτός ευθείας. Για να κρατιέται εννοείται. Ακριβώς. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Μεταφράζω εγώ για τον πολιτικό κόσμο. Τι είπαν οι μεταφράζω σωστά. Είπαν, θα βάλουμε όλους τους πολίτες να ψηφίζουν, όσους θέλουν να εκλέγονται ως άρχοντες, αλλά θα εκλέγονται ως άρχοντες μόνο το 5%. Το υπόλοιπο 95%, κύριε Τάδε, κλεισταίνει, θα κληρώνεται με βάση το αφημί, θα λέγαμε εμείς σήμερα. Ναι. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν ήμασταν στην αρχαία Αθήνα, οι βουλευτές μας θα ήταν 15 που θα εκλέγονταν στη Βουλή των Ελλήνων, και οι 285 θα κληρώνονταν. Κάτι τέτοιο δεν είναι τόσο πολύ εφικτό, ούτε χρειάζεται. Ούτε χρειάζεται, ναι. Ούτε χρειάζεται σε τέτοιο πολύ βαθμό. Σωστό στη σημερινή κοινωνία, με τα σημερινά δεδομένα, γιατί πρέπει να τα αναγάγουμε όλα στη σημερινή κοινωνία. Όμως υπάρχει μία μελέτη από ένα, νομίζω, Κατάνια, Πανεπιστήμιο της Κατάνια, από πολιτιολόγους, από στατιστικολόγους και από αστροφυσικούς, οι οποίοι εφαρμόσανε τους νόμους που υπάρχουν στο σύμπαν, τους εφαρμόσανε σε ένα μοντέλο διακυβέρνησης με κοινοβουλευτισμό. Και βγάλανε ένα ολόκληρο τύπο συγκεκριμένο, ο οποίος λέει ότι αν το ένα κόμμα από το άλλο απέχει μία μονάδα, για να ισορροπούν τα πράγματα και να έχουμε δημοκρατία και οι νόμοι να βγαίνουν προς όφελος του κυρίους λαού, αλλά και να βγαίνουν νόμοι, δηλαδή να μην καθυστερούμε ώστε να τους εκδώσουμε, χρειάζονται 28 άτομα στα 300
να κληρώνονται. Πάλι δηλαδή κλήρωση. Πάλι κλήρωση. Αν διαβάσετε και το βήμα διακλήρου δημοκρατία, θα κληρώνονται οι βουλευτές. Έχει και το βήμα ανταπόκριση ανάλογη. Γενικώς είναι η νοοτροπία πλέον να ξαναγυρίσουμε στον τρίτο πόλο, στον τρίτο πυλώνα, ο οποίος είχε κλήρωση. Αυτοί θα κληρώνονται από όλους τους πολίτες που έχουν δικαίωμα ψήφου. Αυτό κοιτάξτε λίγο. Δεν είναι του παρόντος. Είναι ένα θέμα όμως. Δεν είναι του παρόντος. Δηλαδή, δεν μπορούμε να μιλήσουμε για όταν θα έρθει το παιδί μας, ακόμη Καλά, είναι πάρα πολύ δεν το συνέλαβε η μαμά στην κοιλιά της και εμείς θα σκεφτόμαστε πώς θα βαφτίσουμε το εγγόνι του παιδιού μας που θα γεννηθεί. Πολλοί το κάνουν αυτό, μη στεναχωριέστε. Δεν είναι πρακτική που δεν συνηθίζεται. Θεωρήσαμε ότι κάπως πρέπει να γίνει μια δράση σε αυτή την κατεύθυνση. Ναι. Και βεβαίως δεν μπορεί να αλλάχτεί κάτι μέσα στην Ελλάδα, γιατί αν σηκωθείς και φωνάξεις μέσα στην Ελλάδα όλοι, είσαι φωνή, βοόντος, εν τη ερήμο και είσαι προσγραφικός. Αυτή η δράση τι στόχο έχει? Να ενημερώσει, να ευαισθητοποιήσει, να αλλάξει νοοτροπία? Ποιος είναι ο στόχος? Να εφαρμόσει φέτος τη διακλήρου ανάδειξη αρχόντων στο Δήμο Σερών. Για ποιο λόγο όμως? Ποιος είναι ο στόχος ο απότερος? Να δούμε αυτό το πράγμα. Η κλήρωση λειτουργεί. Μάλιστα. Βοηθάει να γίνει η ζωή μας καλύτερη. Τι προβλήματα έχει αν αυτό το πάμε στην περιφέρεια Σερών, στην ημιπεριφέρεια Σερών. Τι προβλήματα θα έχει αυτό μεθαύριο, μετά από 10 χρόνια, αν πάει στην περιφέρεια Μακεδονίας. Καταλάβατε. Είναι μερικά πράγματα που αν δεν τα δεις στην πράξη, να κάνεις το fine tuning, δεν μπορείς να ξέρεις τι θα προκύψει. Και πώς είναι η λειτουργία της Αριστοτημοκρατίας? Αυτή λοιπόν η εταιρεία είναι μια αστική, μη κερδοσκοπική εταιρεία. Δημιουργήθηκε από 3 άτομα. Για να είμαστε ευέλικτοι, δεν κάναμε σωματείο γιατί ήταν πολύ φασαρία. Είδατε πώς είναι? Θα μας έτρωγε περίπου Πάει η δημοκρατία πάλι. Όχι καλέ, δεν πάει, δεν πάει. Εμείς είμαστε η γλάστρα. Ναι. Δεν είμαστε ούτε το χώμα, ούτε το λουλούδι. Πάντως όπου υπάρχουν πολλά άτομα υπάρχει πρόβλημα. Μπερδεύεται η κατάσταση. Ξεκάθαρα πράγματα. Όλοι θέλουν να γίνουν πρόεδροι ή θέλουν να γίνουν αντιπρόεδροι. Ή θέλουν να φέρουν την αντίρρηση. Για να φέρουν αντίρρηση. Ναι, ακριβώς, για την αντίρρηση. Λοιπόν, τι κάναμε? Κάναμε αυτή την εταιρεία, η οποία είναι αστική μη κερδοσκοπική και σημαίνει ότι έσοδα δεν έχει άλλα παρά μόνον ότι χαρίσει κάποιος, μέλος όμως πρέπει να είναι, ή οι συνδρομές. Όχι υποχρεωτικά, δεν θέλουμε χαρίσματα. Και συνδρομές. Εμείς θέλουμε συνδρομές. Είναι του κόστους? Η συνδρομή είναι 2,5 ευρώ το μήνα ή αλλιώς 30 ευρώ το χρόνο. Ωραία. Θέλαμε λοιπόν να βάλουμε. Στην αρχή δεν θέλαμε καν να βάλουμε συνδρομή, να καταλάβετε. Θέλαμε απλώς ποια μέλη θέλουν να γραφούν δωρεάν και κάποιος από αυτούς να κληρώνεται σαν εικονικός παράλληλος σύμβουλος του Δήμου. Αλλά δηλαδή δεν μπορούμε να τον πούμε δημοτικό σύμβουλο τον άνθρωπο, δεν εκλέχθηκε, ούτε κατέβηκε σε εκλογές, ούτε πάμε να κάνουμε αντιποίηση αρχής. Εμείς θέλουμε να δούμε πώς θα λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Και ξέρετε, στο Δήμο Σερών υπάρχει αυτός ο θεσμός. Υπάρχει η Επιτροπή Διαβούλευσης. Εντάξει, υπάρχει και ένα σύμβουλο του πολίτη, κάτι τέτοιο που δεν μπορούν να συμμετέχουν. Η Επιτροπή Διαβούλευσης, όπου συμμετέχουν, είναι γύρω στα 23 μέλη, συμμετέχουν οι διάφορα σωματεία. Φορές. Και 5 ή 7 κληρώνονται. Αλλά δεν έχει συνεδριάσει ποτέ. Αφού έχει κλήρωση, πώς θα συνεδριάσει? Όχι για αυτόν τον λόγο. Δεν υπάρχει κίνητρο. Όταν θα πρόκειται εγώ να καθίσω τώρα εκεί 3-4 ώρες, να ακούσω το ενό στο μακρύ και το άλλο το κοντό, τουλάχιστον να έχω μια απολαβή. Το ιδεώδες πού είναι? Αχ, κι εγώ καλός δάσκαλος είμαι και ιδεώδης, και από ιδέα έγινα δάσκαλος, αλλά πληρώνομαι κιόλα. Εντάξει, το έχετε ως επάγγελμα και είναι βιοποριστικό αυτό. Αυτό. Αν θέλουμε ο άνθρωπος η πολιτική να προσφέρει σε εμάς, και τα δηλαδή, κοινά δεν είναι επάγγελμα. Δεν θα έπρεπε να είναι. Ευχαριστώ. Εντάξει. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Δίνετε εσείς 30 ευρώ, δίνω εγώ 30 ευρώ μέχρι τις 29 Δεκεμβρίου φέτος. 30 Δεκεμβρίου, δηλαδή κλείνει. 29 Δεκεμβρίου 12 η ώρα το βράδυ κλείνει. Ναι. Ώστε 30 Δεκεμβρίου να έχουμε μαζέψει όλα τα μέλη, να τα ανακοινώσουμε στις εφημερίδες τις τοπικές των Σερών, όνομα, επίθετο, όνομα πατέρα και αριθμό. Αριθμό ανάλογα με το πότε πλήρωσες τη συνδρομή σου. Αυτός είναι ο αριθμός. Αύξον αριθμός. Γιατί στις 31 Δεκεμβρίου φέτος, τώρα το 2014, σε ένα μήνα και κάτι ψηλά, δεν κληρώνεται το κρατικό λαχείο. Κληρώνεται. Σύμφωνα λοιπόν με τον αριθμό που κερδίζει από το κρατικό λαχείο, αφαιρώντας 250, ένας ανά 250 άτομα κληρώνεται παράλληλος εικονικός σύμβουλος Σερών. Πόσο θα κληρώσετε? Ανάλογα. Αν έχουμε 250 άτομα θα κληρώσουμε έναν. Αν έχουμε 500, δύο. Ανά 250 άτομα και θέλουμε πολύ σεραίοι να έρθουν. Έχουμε καμιά 40 τόσους, αλλά δεν το κυνηγάμε. Τώρα όμως πήραμε και γραφεία. Πού? Χθες. Εδώ, Σέρες, πού? Απέναντι από την Πιπεριά. Πιπεριά. Βλέπετε σοβαρά εσείς? Καλέ, σοβαρά μιλάμε. Ναι. Σοβαρά μιλάμε.
Απέναντι από την παλιά την Πιπεριά. Εκεί τώρα που ανοίγει το Χόντο Center, δεν είναι εκείνος ο Λοξός, ο Δρομάκος. Ναι, ο μικρός. Ο μικρός που λέγεται Νικηφόρο Φωκά κλπ. Νικηφόρο Φωκά 5, δίπλα στο Μπισμπιζέ. Ναι, Ισόγειο. Μάλιστα. Μας το έδωσε ο κύριος Βαγγέλης Μουρατίδης. Θα το χρησιμοποιούμε βέβαια μόνο το απόγευμα, γιατί ο άνθρωπος το θέλει για τη δουλειά του το πρωί. Αλλά πάλι τον ευχαριστούμε εμείς πάρα πολύ. Θα βάλουμε τις ταπέλες μας, τις έχουμε έτοιμες, θα βάλουμε τα φώτα μας. Όποιος άνθρωπος θέλει να ενημερωθεί, να πάρει φυλάδια, να φτιάξει, να κάνει εγγραφή επιτόπου. Γιατί ξέρετε τώρα, δεν γίνεται να στέλνω άτομα και να κάνουν εγγραφή. Παίρνει μια ώρα για να έρθει να σας συναντήσει. Πιο καλά είναι ο καθένας να περνάει από εκεί, να ενημερώνεται κλπ. Είναι και ωραίο μέρος. Οπότε πιστεύω ότι θα έχουμε πολύ κόσμο. Ξέρω ήδη γύρω στα 25 άτομα τα οποία θέλουν να γραφούν, αλλά δεν προλαβαίνουμε να πάμε να τους γράψουμε. Μάλιστα. Καταλαβαίνω. Πρέπει να σας βρούνε. Οπότε καλύτερο είναι να περάσει ο καθένας από εκεί και πέρα. Και κληρώνεται. Κληρώνεται αυτός. Αυτή τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραία, αυτός ή αυτή. Θα είναι παράλληλος δημοτικός σύμβουλος. Ένα παράλληλο σύμπαν. Τα λέω εγώ. Σε ένα παράλληλο σύμπαν. Ιδανικό. Σε ένα ιδανικό φαντάζομαι θα είναι σύμπαν, έτσι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Αυτός έρχεται και με τα 3 μέλη που είμαστε της Αριστοδημοκρατίας υπογράφει μια σύμβαση υποτροφίας. Ναι. Η υποτροφία του είναι 6.000 ευρώ για ένα χρόνο. Θα πάρει ο σύμβουλος. Θα πάρει 6.000 ευρώ. Για ένα χρόνο εκλέγεται. Για ένα χρόνο. Ναι. Όχι εκλέγεται, κληρώνεται. Κληρώνεται. Ώστε την επόμενη χρονιά να έχει ο επόμενος τη δυνατότητα. Για κίνητρο δηλαδή. Βέβαια. Και τα 6.000 ευρώ που θα τα βρει. Κοιτάξτε λίγο. 200 άτομα επί 30 ευρώ, 6.000. Ας τα πάρει ο άνθρωπος. Μάλιστα. Για να δώσουμε 6.000 ο καθένας μας σε κάποιον να τρέξει για μας στην πόλη. Όχι δήμαρχο, όχι σύμβουλο. Κάποιο που θα βοηθήσει τους σύμβουλους, κάποιο που θα βοηθήσει τους δημάρχους να έχουν αποτέλεσμα. Δεν πρέπει να έχει σύμφωνη γνώμη όμως της Δημοτικής Αρχής και της Αντιπολίτευσης. Μα η Δημοτική Αρχή θα κάνει ό,τι είναι να κάνει. Ναι. Ο σύμβουλος ο δικός μας καλέ. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Πού θα τους βοηθάει. Ορίστε. Πού θα τους βοηθάει. Κοιτάξτε λίγο. Δηλαδή, υπάρχουν μερικά πράγματα. Θα πηγαίνει στα δημοτικά συμβούλια. Θα στα δημοτικά συμβούλια προβλέπεται να είναι μία φορά το μήνα σε ένα δημοτικό συμβούλιο. Ναι, δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να ψηφίσει. Μπορεί όμως να παρακολουθήσει. Όπως όλοι οι και δημότες. αν έχει 25 υπογραφές, μπορεί να θέσει και ένα ζήτημα. Ερώτημα. Και εφόσον το εγκρίνει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι, είναι βάση κανονισμού αυτό. Ό,τι προβλέπεται για όλους, προβλέπει και για το δικό μας. Ο δικός μας όμως μπορεί να έχει Facebook, μπορεί να έχει Twitter, μπορεί να ενημερώνει, μπορεί να κάνει. Και πάρα πολλές φορές πολλά πράγματα δεν περνάνε, δεν υλοποιούνται. Όχι γιατί δεν υπάρχει θέληση, αλλά γιατί υπάρχει ο ένας στο μακρύ του και ο άλλος στο κοντό του. Συνήθως. Όταν όμως ο δικός μας ο σύμβουλος, ξέρω εγώ, αντιπροσωπεύει 1.000 άτομα, γιατί είμαστε 1.000 τα μέλη. Τα 1.000 άτομα υπολογίστε τα επί 3 ή επί 4 που είναι η οικογένεια. Μιλάμε για 4.000 ζωντανές ψήφους. Υπολογίσιμη δύναμη. Με λίγα λόγια, και είτε η αντιπολίτευση θέλει να προτείνει κάτι καλό, μπορεί να το υιοθετήσει πιο εύκολα ο δήμαρχος, είτε η συμπολίτευση θέλει να περάσει κάτι καλό, μπορεί να υιοθετηθεί πολύ πιο εύκολα. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε τα γρανάζια. Εμείς θέλουμε το λαδάκι που θα κινεί τα γρανάζια. Μάλιστα. Δηλαδή θα λειτουργείτε παράλληλα με την Δημοτική Αρχή. Παράλληλα και θα κοιτάζουμε να πενεύουμε κυρίως τα καλά. Ναι. Δεν θέλουμε να είμαστε αντιπολίτευση, δεν είναι ο ρόλος μας. Υπάρχει αντιπολίτευση θεσμική. Ο ρόλος μας είναι να πενεύουμε το καλό. Και ίσως να αναδεικνύετε κάποια θέματα τα οποία περνάνε στα ψηλά. Ενδεχομένως, ναι. Τη δουλειά θα μας πάρετε στο τέλος. Όχι, δεν θα σας πάρουμε τη δουλειά. Εσείς ίσα-ίσα που θα έχετε ευκαιρία να καλείτε περισσότερα καινούργια πρόσωπα, θα αναδειχθούν, ξέρετε, άτομα εκεί. Τα οποία δεν θέλουν να κατεβούν, ρε παιδί μου, σε εκλογές ή οτιδήποτε. Ή δεν λέγονται Αργυρίου που άρχισε σιγά-σιγά να γίνεται Μαϊντανός. Αλλά ενδιαφέρονται για τα κοινά. Αλλά ενδιαφέρονται για τα κοινά και θα δούμε ξαφνικά ανθρώπους. Θα δείτε καταρχάς εσείς καινούργιες φάτσες. Καινούριο τρόπο αντιμετώπισης. Ένα παιδί που δεν κατέβηκε να παρακαλέσει κάποιον, αλλά έτυχε έτσι γιατί έδωσε τα 30 ευρώ και είναι ο αριθμός του. Και θα δούμε άτομα να βγαίνουν. Δεν έχει κάνει πολλά χρόνια, δεν έχει διατελέσει πολλά χρόνια δημοτικός σύμβουλος και να έχει βοηθήσει πολλές γιαγιάδες που έβγαλε τα φίδια από το σπίτι τους ή το δηλαδή, μπορεί να δούμε ένα 19χρονο κορίτσι και να είναι το αστέρι, το ανερχόμενο. Αυτό τώρα το παιδί αξιολογείται, ξέρετε. Δεν τα παίρνει τα λεφτά 6.000 για σας, δεν είμαστε λοταρία. Είμαστε υποτροφία, στην οποία υποτροφία οφείλεις να προσφέρεις στο κοινό. Πώς αξιολογείται δηλαδή? Ακούστε λίγο. Πρώτα να μιλήσουμε για την υποτροφία. Η υποτροφία είναι 6.000 σε σύνολο, δεν φορολογείται, δεν προστίθεται στο εισόδημα. Ναι, εντάξει, εννοείται αυτό. Όχι, δεν εννοείται καθόλου. Προστίθεται πολλές φορές οτιδήποτε πάρουμε στο εισόδημα. Αυτό δεν είναι όμως από ένα θεσμικό όργανο υποτροφία. Δεν έχει σημασία από τη στιγμή που δεν αφορά. Είναι αποφάσεις δικαστηρίων. Ναι. Από τη στιγμή που η δράση που κάνει ο υπότροφος δεν αφορά το καλό μόνο των μελών της εταιρείας, προσωπικού, το κοινό καλό, αλλά ευρύτερο καλό, τότε αναγνωρίζεται ως υποτροφία. Μάλιστα. Και εμείς δεν ενδιαφερόμαστε να κάνει καλό στα μέλη μας, στους αιρέους δημότες,
Σε όλους. 73.000 είμαστε, σε 73.000 άτομα να κάνει κάτι. Τώρα, κατά βάθος, έχετε μια φιλοδοξία και έναν στόχο από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, σας διαβάζω τώρα. Ναι. Να γίνει δυνατή η συγκεκριμένη οργάνωση, ναι, τόσο ώστε να μπορεί να επηρεάζει ο πολίτης που μετά την ψήφο στην ουσία δεν έχει φωνή. Ακριβώς. Να μπορεί να επηρεάζει. Να έχει φωνή. Ναι, και να μπορεί να σταματάει κάποια πράγματα ή να προωθεί κάποια άλλα. Αλλά κοιτάξτε λίγο, η απασχολήση του παράλληλου συμβούλου δεν θα είναι μόνο να ασχολείται με τον Δήμαρχο και με τους συμβούλους. Να προκαλεί και δράσεις σε εμάς. Ότι ξέρετε, παιδιά, ας κάνουμε αυτό. Μπορεί αύριο μεθαύριο, ας πούμε, κάποιος, γιατί τα παιδιά θα αξιολογηθούν. Αξιολογούνται κάθε 2 μήνες, να ξέρετε. Κάποιος μπορεί να πει, τι γίνεται στη Μητρόπολη, τι βοηθάμε τους φτωχούς. Όποιος θέλει πηγαίνει τα ρούχα του, τα παλιά, στην Παναγίτσα. Έτσι. Βεβαίως, στα συσίτια βοηθάνε. Δεν μπορούσε να πει το παιδί. Δεν μαζευόμαστε 10 άτομα να περάσουμε από την κάθε γειτονιά, ρε παιδιά. Γιατί εγώ έχω, ας πούμε, ρούχα που θα ήθελα να τα ξεφορτωθώ. Αλλά είναι πολύ μεγάλη φασαρία. Θα τα βάζω σε σακούλες, θα τα πηγαίνω μέχρι εκεί που θα βρω να παρκάρω. Θα με απαλλάξει εμένα, θα με απαλλάξει την τουλάπα μου. Και θα δώσει όμως ένα ρουχισμό στον άνθρωπο που έχει ανάγκη. Ναι. Δηλαδή δεν είναι δράσεις απαραίτητα μόνον που αφορούν το Δήμο. Και ξέρεις, κλαίμε, φωνάζουμε, πιέζουμε τον Δήμαρχο. Και αυτός άνθρωπος είναι, εντάξει. Με μέτρο. Με μέτρο. Κυρίως να πενεύουμε. Αλλά μπορεί να κάνει άλλες τέτοιες δράσεις. Όχι κυρίως να πενεύουμε. Εγώ διαφωνώ σε αυτό. Εγώ είμαι δάσκαλος. Εγώ είμαι δημοσιογράφος. Έχω παρατηρήσει ότι περισσότερες μύγες πιάνεις με το μέλι παρά με το ξύδι. Ναι, οι δικοί μας δεν θα είναι δημοσιογράφοι όμως. Εντάξει, άλλος ρόλος άλλη δουλειά εκείνων. Αλλά πάλι θα πρέπει τα κακό κείμενα να στυλιτεύονται. Εντάξει, αυτή είναι η δικιά σας η δουλειά. Και η δικιά μας, εάν δεν παίρνει άλλο, τότε ναι. Αλλά όχι, βρήκαμε ευκαιρία, ορμάμε. Όχι σε αυτό το στυλ. Ούτε εμείς βρίσκουμε ευκαιρία και ορμάμε. Αλλά ο ρόλος μας είναι σε κάθε περίπτωση να αναδεικνύουμε τα στραβά. Τώρα, αν γίνει μια δράση, φυσικά θα προβληθεί, αλλά δεν θα θυμιατίζουμε και όλη την ημέρα. Εγώ προτιμώ να θυμιατίζει λίγο παραπάνω, αλλά να βγάζει αποτέλεσμα. Εντάξει, έχω άλλη άποψη για το θέμα. Καλώς. Το να θυμιατίσω, ας πούμε, ένα γύρο σερών που γίνεται, ας πούμε, λέω για παράδειγμα τώρα, ή μια δράση η οποία, εντάξει, πολύ καλά γίνεται, καλώς γίνεται, αλλά είναι στις υποχρεώσεις του Δήμου. Φυσικά θα πεις μπράβο, ωραία έγινε κτλ. Αλλά δεν θα ασχολούμαστε όλη τη μέρα με αυτή τη δράση. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Το δέχομαι. Ας δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθεί κιόλα, γιατί δεν ξέρουμε. Ναι. Ξέρετε, ο παράλληλος αυτός εικονικός σύμβουλος πληρώνεται κάθε μήνα. Μερίδιο της πλην το μερίδιο. Τα 6.000 δεν δίνονται κανονικά. Ναι. Δίνονται κάθε τέλος του μηνός σε τραπεζική επιταγή της Συνεταιριστικής Τράπεζας Σερών. Μάλιστα. Πηγαίνει λοιπόν ο άνθρωπος, οπισθογράφει την επιταγή, δείχνει την ταυτότητά του, παίρνει τα λεφτά. Ποσό? 150. Άρα, πώς αξιολογείται η υποτροφία που παίρνει στο τέλος? Μισό λεπτάκι. Συνεχίζω. Ναι. Κάθε μήνα λοιπόν παίρνει 150 ευρώ. Ναι. Αυτό μας κάνει, ξέρω εγώ, επίσης αξιολογείται κάθε δίμηνο. Τις τελευταίες 10 μέρες των ζυγών μηνών, ο κάθε ένας ο οποίος είναι μέλος στην Αριστοδημοκρατία και έχει προμηθευτεί από εμάς ένα username και ένα password, μπορεί να μπει μέσα, τον καλούμε με email, σε παρακαλούμε, με Facebook, μπες και αξιολόγησε τον 1, 2, 5 παράλληλους εικονικούς συμβούλους. Αυτός λοιπόν με τον κωδικό του και το password, όπως μπαίνουμε στο Taxis, μπαίνει μέσα και αξιολογεί. Η αξιολόγηση γίνεται σε 5 ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση. Νοιάστηκε, ενδιαφέρθηκε να μάθει τα δικά σας προβλήματα ως δημοτών και των συνδημοτών σας? Ενδιαφέρθηκε, ρώτησε, έστειλε τον μπαμπά του, έστειλε τη μαμά του, τους φίλους του? Αξιολόγηση 0 μέχρι 100. Μεγάλη γκάμα. Όχι ναι ή όχι. Ναι. 0 μέχρι 100. Μεγάλη 50%, 70%, 90%. Νοιάστηκε να βρει λύσεις για αυτά τα προβλήματα? Κατάφερε να λυθούν, όχι να λύσει, δεν είναι δήμαρχος, να λυθούν αυτά τα προβλήματα? Έκανε τις τελειωτικές βελτιώσεις ώστε να μην ξαναεμφανιστούν? Και εμπνεύστηκε και μας ενέπνευσε δράσεις ώστε να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής μας ως δημοτών του Δήμου Σερών? Και να αξιολογηθεί με μικρό βαθμό. Πάμε λοιπόν ανθρώπινα. Έχουμε την πρώτη αξιολόγηση 2 μήνες. Ο άνθρωπος έχει πάρει 300. Ναι. Έτσι δεν είναι? Έχουμε και τη δεύτερη αξιολόγηση άλλους 2 μήνες. Έχει πάρει 600. Επίσης άλλα 300-600. Εάν δεν πάρει μέσο όρο στις 2 αξιολογήσεις 30% και πάνω, πάβεται σύμφωνα με τη σύμβαση υποτροφίας που υπογράφει και τη θέση του παίρνει ο επιλαχών. Μάλιστα. Επιλαχόντες υπάρχουν ανά άτομο 4. Όπου προστίθεται στο νούμερο αυτό ένα 25, ένα 25, ένα 25 και ένα 25, αυτοί είναι οι επιλαχόντες του. Στο άλλο 250 οι άλλοι επιλαχόντες του αλουνού. Λοιπόν, εάν δεν βγει άξιος, φεύγει ο άνθρωπος, έδωσε 30. Με τις αξιολογίες των μελών πάντων. Των μελών.
Και κανένα μέλος δεν έχει 2 ψήφους. Μία. Εντάξει, να είμαστε ωραίοι. Από εκεί και πέρα, πιάνει πάνω από 30% ο άνθρωπος και συνεχίζει. Παίρνει κανονικά μέχρι το τέλος του χρόνου κάθε μήνα 150 για να ξέρει ότι εννοούμε business. Δεν κοροϊδεύουμε, ορίστε κύριε, Αρζάνο Παράς πέφτει. Και μας περισσεύουν, που λέτε, 4.200. Εκείνα θα τα πάρει μόνον εάν στις 6 αυτές αξιολογήσεις όλα τα μέλη τον κρίνουν άξιο 50% και πάνω. Μάλιστα. Τότε κάνουμε μία τελετή, θα σας καλέσουμε βεβαίως, μάλλον στα Αστέρια, θα δούμε που υπάρχει μεγαλύτερη αίθουσα γιατί δεν θα χωράμε. Θα φωνάξουμε αυτούς τους παράγοντες. Δεν θα χωράμε, καλά, το ξέρω. Είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα σας καλέσουμε εκεί πέρα, θα ρωτήσετε, θα κάνουμε καλαμπούρι με τον κόσμο από κάτω. Θυμάσαι τότε που έκανες εκείνο, τι ωραία κίνηση οι άλλοι. Να πανέψουμε και να πούν οι άνθρωποι. Θα τους έχουμε στα μάτια μας δηλαδή, ένα μήνα. Καταλαβαίνω είναι η ενεργοποίηση και η δραστηριοποίηση του πολίτη, του δημότη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε τελική ανάλυση. Αυτός είναι ο στόχος. Έχω ξαφνικά ενεργούς πολίτες σε απόλυτο βαθμό. Κληρώθηκε το κοριτσάκι των 19 χρονών. Δεν θα βοηθήσει ο φίλος της, δεν θα βοηθήσουν οι φίλες της, δεν θα βοηθήσει η μαμά, ο μπαμπάς, οι θείοι, οι αγιάδες. Πάντες στην τάδε γειτονιά γίνεται αυτό. Ναι. Και δεν θα βοηθήσουν απλώς με το. Γιατί ξέρω εγώ τι συμπαθούν μόνον, αλλά γιατί μπορεί την επόμενη χρονιά να κληρωθούν οι ίδιοι. Μάλιστα. Κίνητρο χρειάζεται πάντοτε. Δίνουμε λοιπόν κίνητρο, το να ξέρεις όμως, Μαρία μου, ότι το βασικό κίνητρο που δεν το λέμε αυτή τη στιγμή, αλλά θα το διαπιστώσουν όσοι θα κληρωθούν, ναι, η εκτίμηση του κόσμου. Ναι, είναι η σημαντικό. εκτίμηση του κόσμου είναι εξαιρετικά δυνατό. Τώρα, ρωτάνε από το κοντρόλ ναι, κάποιοι που παίρνουν τηλέφωνο, μήπως σε μερικά χρόνια ή και πολύ σύντομα δούμε ως δημοτική κίνηση την αριστοδημοκρατία. Απαγορεύεται. Δεν πρόκειται ποτέ. Τα ιδρυτικά μέλη, σύμφωνα νομίζω με το άρθρο 17 του καταστατικού μας και παράγραφος 5, τα 3 ιδρυτικά μέλη απαγορεύεται να ασχοληθούν με οποιονδήποτε βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης, περιφέρεια, βουλή ή ευρωβουλή. ΕΣΑΗ. Όχι, δεν μπορείς να το απαγορεύσεις. Είναι δημοκρατικό μου δικαίωμα, δεν είναι? Έτσι, ακριβώς, γι' αυτό ρωτάω. Σε περίπτωση όμως που κάποιο από τα μέλη αποφασίζει να θέσει υποψηφιότητα, με την ανακοίνωση του ονόματός του στο πρωτοδικείο, πάβεται εφόρου ζωής, άπαξ και διαπαντός από την αριστοδημοκρατία. Τα 3 ιδρυτικά μέλη. Τα 3 ιδρυτικά. Οι υπόλοιποι θέλουμε αυτά τα άτομα που θα βγούνε. Θα είναι το νέο αίμα. Ναι. Θα είναι τα καινούργια πρόσωπα, τα άφθαρτα, τα οποία θα τα δούμε. Ιδρυτικά είναι ο Νίκος ο Ματζαρίδης, το θυμάσαι, που ήταν αντιδήμαρχος με τον Γιάννη Μουσιάδη. Θυμάμαι βεβαίως. Εγώ και ο Κώστας ο Σιάπκαλης που έχει το Center Pizza Center. Ο Δήμος, πρέπει να κλείνουμε, ναι, ξέρω, Στέλιο, ναι, πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Απλά θέλω να ρωτήσω, η Δημοτική Αρχή είναι ενήμερη γι' αυτό? Βεβαίως είναι. Συμφωνεί? Δεν έχει κανένα λόγο να μην συμφωνήσει, αλλά του Πέτρου του Αγγελίδη του άρεσε πολύ η κίνηση. Ναι. Του άρεσε πολύ και το είπα, Πέτρο μου, δεν θα είμαστε απέναντί σου, δεν είμαστε εμείς οι κακοί. Αν κάτι δεν πάει καλά, θα το ανακοινώσει το άτομο. Ναι. Και εμείς θα συμφωνήσουμε ή θα διαφωνήσουμε. Μάλιστα. Αλλά δεν θέλουμε να σου κάνουμε τη ζωή δύσκολη, θέλουμε να την κάνουμε αποτελεσματική. Γιατί αν λειτουργήσεις, κύριε Δήμαρχε, καλά. Κανένας δεν θέλει να κάνει τη ζωή δύσκολη. Εγώ είμαι και λίγο δάσκαλος και είμαι λίγο αισιόδοξος, Μαρία μου. Τι να κάνω. Κανένας δεν θέλει να κάνει τη ζωή δύσκολη, κανενός. Όσον αφορά πληροφορίες. Όποιος θέλει να πάρει πληροφορίες μπορεί να πάει στα πολλά μαγαζιά τα οποία υπάρχουν εκεί κάτω. Αλλά πάση περιπτώσει θα δείτε Νικηφόρου, πώς λέγεται, Φωκά, είπαμε 5, δίπλα στο Μπιζμπιζέκ, εκεί που είναι η ελιά κλπ. Κεντρικά. Ναι, να περάσετε τα απογεύματα μόνο. Θα είμαστε από τι ώρα και μετά? Ξέρω εγώ από τις 5.30 και μετά μέχρι τις 11 περίπου θα υπολογίζεται. Αρκετές ώρες είναι. Αρκετές ώρες θα είναι. Θέλουμε εθελοντές, οποιονδήποτε θέλει να έρθει. Νέο, μεγάλο, μικρό. Θέλουμε ανθρώπους, θέλουμε ιδέες, θέλουμε προτάσεις. Όσο και να καθίσουν 5-10 άτομα και να ξεζουμιστούν, θα βγάλουν 5 αποτελέσματα. Όταν έχουμε όμως 50-100 ανθρώπους και ο καθένας λέει το μακρύ και το κοντό του, αλλά με καλή διάθεση. Κάτι θα βγει στο τέλος. Επίσης, να ξέρετε. Όσοι θέλετε, ελάτε, δεν θα ήθελα να έρθετε πάρα πολύ γιατί δεν είναι ο χώρος πολύ μεγάλος. Τη Δευτέρα θα έχουμε την πρώτη μας συγκέντρωση στην Πιτσαρία Center του Κώστα του Σιάπκαλη. Αυτή τη Δευτέρα θα γίνει εκεί. Την άλλη Δευτέρα θα γίνει πιθανόν στα Ιδόνια. Την άλλη Δευτέρα θα γίνει πιθανόν ελληνογεύσεις κλπ. Οπότε καταλαβαίνω πιο μεγάλους χώρους σιγά-σιγά. Έχετε σταγμάρες. Όταν θέλεις κάτι πολύ. Το θέλουμε, Μαρία μου. Θεωρώ ότι θα είναι εξαιρετικά καλό. Αν το καταφέρουμε και το δουλέψουμε στις ΣΕΡΕΣ, θα έχουμε πάρα πολλούς επισκέπτες. Εγώ ελπίζω στα νέα παιδιά. Όχι, η ΣΕΡΕ είναι πολύ δυνατή.
είναι όταν θέλουν. Ακριβώς. Εγώ ελπίζω στα νέα. Γι' αυτό βάλαμε και λίγο το κερασάκι. Ναι, χρειάζεται. Ναι. Καλά κάνατε. Συμφωνώ εγώ μαζί σας. Εγώ ελπίζω στα νέα παιδιά να δραστηριοποιηθούν. Θέλουμε τα παλιά τα γαϊδούρια. Εθελοντές, αγαπητοί μου κυρία, εσείς που είστε πάρα πολύ εμπειροί. Θα τα πούμε. Απλά λέω ότι τα παλιά τα γαϊδούρια δύσκολα αλλάζουν περπατησιά. Ναι, τουλάχιστον τα νέα τα παιδιά που είναι πανέξυπνα, μορφωμένα, που προσπαθούμε ό,τι κάνουμε τα στραγγαλίσουμε. Δίνουμε και μια διέξοδο στα παιδιά. Αυτό σημαίνει, ξέρεις Μαρία μου, λίγο να μάθουν κάτι διαφορετικό. Αν ο άλλος είναι ικανός, σημαίνει ότι παίρνει 5 εκατοστάρικα καθαρά το μήνα. Αυτό δεν θα πει 6 χιλιάρικα. Για να πάρεις 5 εκατοστάρικα καθαρά το μήνα, κοστίζει σε μια επιχείρηση 900. Αν υπολογίσεις σίκα, δώρα και τα ρέστα. Και τι κόπο θέλει. Και εμείς δεν μιλάμε ότι ο άνθρωπος θα καθίσει και θα δουλεύει 8 ώρες την ημέρα. Με μία ώρα την ημέρα φτάνει και περισσεύει. Μισή Facebook να δουλεύει, Twitter να δουλεύει. Αυτή η τεχνολογία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε εμείς τώρα. Πάμε στο μεσημερινό δελτίο ειδήσεων με την Κατερίνα Νότο. Η εκπομπή συνεχίζεται στις 3 παρατέταρτο με τη Λία Μαυρίδου. Καλό απόγευμα από μένα.